Καλησπέρα κύριε Λαμάρη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Απόγευμα. Όλα μα είσαι. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα. Δικό σας. Δικό μας και αυτό, δικό μας. Υπέροχο, καινούριο. Εσείς είστε θαυμαστής, γνωστός. Θαυμαστής. Και Σας εσύ. παρακολουθώ Και καιρό. εσύ. Ναι. Τι γίνεται? Όλα καλά, δόξα τω Θεώ. Περνάς από εδώ πριν τα παιδάκια το καφέ μας. Μπορούμε να παραγγείλουμε και online. Online στα γιαούρτια. Η φούτα μου προχθές. Το νούμερο 1. Το Βασιλιά, το βουνό μου. Ο Βασιλιάς. Πελατάρα, όχι πελάτης κακός, καλός πελάτης. Ιλτώ το μόνο και τα σχετικά, έτσι Σίζαρ. Ο καλύτερος. Πού μπορεί να σε βρούμε, ποιες παραστάσεις έχετε? Στο TikTok Live Caesar Ελτίο. Και τα γιαούρτια έρχονται, την αγάπη μας. Είμαστε πάνω από ένα λεπτό το βίντεο, γιατί ο μάνατζερ θέλει πάνω από ένα λεπτό. Πόσο είμαστε? Σε λίγο. Πόσο, τι θέλει, γιαούρτια θέλει με πέτσα? 10 δευτερόλεπτα. Πόσα? 10. 10 δεύτερα λέει. 10 δεύτερα. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Ο Βασιλιάς, ιλτώ το μόνο. Την αγάπη μας, φιλιά πολλά.